Αυτή είναι η χειρότερη ομάδα Μπάρτσα, αλλά κάθε γκολ που βάζω ίσον μια αναβάθμιση. Πώς να μην βάλουμε γκολ όταν έχουμε τον Goldweight στην επίθεση? Άμπε! Όχι, ο Ιάπωνας Νεϊμάρ. Ο στόχος μας είναι να χτίσουμε μια απίστευτη past and present ομάδα Μπαρτσελώνα. Και οι Blaugrana δεν άρχισαν καθόλου να ανοίξουν τον λογαριασμό τους. Βάλτο! Γκολ! Αναβάθμιση νούμερο 1. Ξέχασα να σας πω ότι σε 3 αναβαθμίσεις μυστικό θα υπάρχουν οι συγκεκριμένα Barcelona Challenges. Που αν δεν τα κάνω, χάνω έναν αναβαθμισμένο παίχτη. Τώρα πίσω στο μάτς. Και οι πιτσιρικάδες κάνε παπάδες. Γκάβι! Καλά, ο Γκάβι είναι ήδη το πουλέν μας, είναι ο καλύτερος. Αλλά δεν ήταν όλα τέλεια. Η αλήθεια είναι ότι μπάζουμε γκολ. Ξέρω ακριβώς που είναι η πρώτη μας αναβάθμιση. Πάγαμε 4 γκολ, ρε φίλε. Οπότε λέμε αντίο στο Wagwe και βάζουμε τον Πουγιόλ. Χρειαζόμαστε αμυντικό, χρειαζόμαστε ηγέτη. Βάμε στο επόμενο μάτς. Η παρουσία του Πουγιόλ ήταν εμφανής κατευθείαν. Ω, Μιγκέθα, ό,τι καλύτερο. LOL. Ναι, ρε Πουγιόλ. Και αφού σιγουρέψαμε την άμυνα, ώρα να βάλουμε και μερικά γκολάκια. Braithwaite. Ρε Braithwaite, αναβάθμιση νούμερο 2. Ο αντίπαλος προσπαθούσε, αλλά... Πω, Πουγιόλ, είσαι ό,τι καλύτερο. Bye, have a great time. Ποιος 99 Λεβαντόφσκι, ρε παιδιά. Αλλά εντάξει, αρκετά με αυτά. Τώρα θέλουμε γκολ. Είμαστε τόσο κοντά. Πάμε, Άμπε. Ποιος ήταν αυτός? Τι κεφαλιάρα ήταν αυτή? Κεφαλιάρα. Αναβάθμιση νούμερο 3. Σας το παγώ για τον Πουγιόλ. Έναν ηγέτη χρειαζόμασταν. Braithwaite. Τα έκανε με ρουλέτα, ρε εσύ. Απίστευτο. Όχι, ποιος είναι αυτός? Όχι. Όχι, ρε Πουγιόλ. 99 σου λέει μετά. Πάρε έναν 70 Γκάβι και είσαι μια χαρά. Μια και είπες Γκάβι. Ω, Γκάβι! Ναι! Πόσα γκολ έχει βάλει ως τώρα ο Γκάβι, ρε παιδιά? Τι είναι αυτό το παιδί? Είναι τόσο καλός και στην πραγματικότητα. Αναβάθμιση νούμερο 4, λοιπόν. Ερχότανε. Έχουμε 4 αναβαθμίσεις, λοιπόν. Αρνάο Τένας στον Ter Stegen. Άλεξ Μπάλντε στον Ζαμπρότα. Ναι, έχει παίξει την Μπαρτσελώνα. Και Ντεμίρ στον Γκουαρδιόλα. Όπα, κάτσε. Ο Γκουαρδιόλα είναι ένα από τα 3 μυστικά challenges. Το challenge λέγεται Tiki Taka και πρέπει να βάλουμε γκολ κάνοντας 3 πάσες μέσα στην περιοχή. Και αν δεν το κάνω, πρέπει να βγάλω έναν από τους καλούς μου. Ωραία, Tiki Taka λοιπόν. Θα είναι αρκετά δύσκολο γιατί οι επιθετικοί μου ακόμα δεν έχουν αναβαθμιστεί. Μπράβο, Γκουαρδιόλα. 1, 2. Πολύ μπουρλούκι, ρε φίλε. Με τόσο κλειστές άμυνες, πραγματικά το challenge ήταν πανδύσκολο. 1, 2, ρε φίλε. Αλλά σιγά σιγά το βρήκα. Ωραία, 1, 2, 3. It's only a game. Why you have to be mad? Πάμε, Άμπε. Έλα, τώρα θα γίνει, τώρα θα το κάνουμε. 1, 2. LOL. Και εκεί που μου ερχόταν να τα παρατήσω. 1, 2. Ναι! Το κάναμε, ρε φίλε, επιτέλους! 3 πάσες μέσα στην περιοχή, τικιτάκα, τέλος. Αναβάθμιση νούμερο 5, αλλά συνεχίζουμε. Μπράβο, ρε Ζαμπρότα, μαγικός. Braithwaite σε είδα. Ο Braithwaite ήξερε ότι μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αλλά ποτέ κάτι τέτοιο. Tipshot. Τι τους έκανες, ρε Braithwaite? Εγώ για πλάκα το έκανα. Καλά Θεός, απλά Θεός. Και αναβάθμιση νούμερο 6. Έφυγε. Οπότε έχουμε 2 αναβαθμίσεις. Η πρώτη, αντίο Άλεξ Κολάδο. Και καλώς όρισες σε Ζίνιο Ντεστ. Και επιτέλους θα πάμε στην επίθεση. Θα πρέπει να πούμε αντίο στον Ιάπωνα Νεϊμάρ για να φέρουμε τον αληθινό Νεϊμάρ. Ήρθε η ώρα να δούμε λίγο το Ζωγκα Μπονίτο. 5 αναβαθμίσεις απομένουν και άλλα 2 challenges. Πάμε, Νεϊμάρ. Τόσο κοντά, ρε φίλε, εκεί με τον Νεϊμάρ ζήτω. Πουγιόλ! Και στο προηγούμενο βίντεο έβαλε γκολ αμυντικός, το συνεχίζουμε και τώρα. Αναβάθμιση νούμερο 7. Μπράβο, ρε Μιγκέ, θα σ' αγαπώ. 4 αναβαθμίσεις απομένουν, πάλι καλά που έχουμε τον Braithwaite. Μάλλον είμαι λίγο delusional με τον Braithwaite τώρα πια. Γκουαρδιόλα! Εντάξει, όπως είπα και πριν, ξεκίνησε το Ζωγκα Μπονίτο. Αναβάθμιση νούμερο 8. Πάμε! Θέλω Rainbow Flick, Neymar. 2
2 γκολ, 2 αναβαθμίσεις. Ήρθε η ώρα να πούμε αντίο στον Νίκο Γκοντζάλες και να υποδεχτούμε τον τωρινό προπονητή Τσάβι Χερνάντες. Και δεύτερη αναβάθμιση θα πούμε αντίο στο Μινγκέθα, δυστυχώς. Και θα καλωσορίσουμε τον Ρόναλντ Κούμαν, τον προηγούμενο προπονητή της Μπαρσελόνα. Δεύτερο challenge λοιπόν και είναι για τον Ρόναλντ Κούμαν να βάλουμε ένα γκολ εκτός περιοχής. Άλλωστε υπήρχε λόγος που είναι ο πιο γκολτζής αμυντικός. Σούτ εκτός περιοχής λοιπόν. Πρέπει να το κάνουμε γιατί έχουμε φτάσει τώρα στις τελευταίες 3 αναβαθμίσεις. Δεν θέλω να χάσω κάποιον. Οπότε ξεκίνησα τις κανονιές. Παραλίγο ρε Τσάβη. Πάμε, συνέχισε έτσι, συνέχισε. Nope. Fatality. Ωραία, έχουμε φάουλ. Ο Ρόναλντ Κούμαν έχει βάλει 35 απευθείας φάουλ στην καριέρα του. Και είναι ο αμυντικός με τα περισσότερα γκολ όλων των εποχών. Δεν γίνεται να μην το βάλω αυτό. Ρόναλντ Κούμαν. Το έκανε ρε φίλε και το έκανε και με φάουλ. Ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Δεν ξέρω γιατί μου άφησε εκεί όλη τη γωνία. Αναβάθμιση νούμερο 9 ρε φίλε. Και έφυγε ο άλλος, δεν ήθελα άλλο. Γκολ εκτός περιοχής, completed. Μας μένει άλλο ένα challenge. Μία αναβάθμιση λοιπόν, λέμε αντίο στον Braithwaite και υποδεχόμαστε τον Samuel Eto'o. Υπήρχαν πολλοί που μπορούσα να βάλω, αλλά ήθελα να είμαι λίγο νοσταλγικός. Μόνο 2 αναβαθμίσεις απομένουν. Πάμε Μπλάνκο! Σε παρακαλώ να βάλουμε γκολ με τον Μπροντζά. Γιατί. Αλλά ο Μπλάνκο έπαιξε ρόλο τελικά. Assist. Γκολάρα. Και έχουμε την αναβάθμιση νούμερο 10, η οποία είναι ο Λιονέλ Μέση. 98 rated Team of the Year κάρτα. Και έτσι έχουμε το τελευταίο challenge, το οποίο είναι να κάνουμε μια παράσταση του Ankara Messi. Που αν το θυμάσαι, είναι αυτό εδώ. Xavi més cap dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol. Ψιλοκατάλαβες. Πρέπει να ξεκινήσω από το κέντρο και να περάσω όποιον παίχτη βρω μπροστά μου μέχρι τέτα-τέτ με τον τερματοφύλακα. Πανδύσκολο. Per Xavi, assistència de Xavi més cap Έλα. dreta per Messi, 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 Messi. Άρε φίλε. Per Xavi, assistència de Xavi més cap dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi. Το είχα βάλει ρε φίλε, δεν με έχει κλαδέψει, το είχα βάλει. Το είχα βάλει ρε φίλε. Έλα, μετράει τώρα αυτό, μόνος με το τέρμα ήμουνα. Οπότε αποφάσισα να πετάξω το πέναλτι και να δοκιμάσουμε άλλη μια φορά. Dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, Πες μου στο τέρμα, πες μου στο τέρμα. Ναι ρε φίλε, το κάναμε. Έτσι, μπράβο. Το προηγούμενο θα ήταν καλύτερο, αλλά με κλάδεψε στο τέλος ρε φίλε. Τι να κάνουμε. Challenge completed. Και η τελευταία αναβάθμιση, λέμε αντίο στον Πέντρι και βάζουμε τον δάσκαλο του ποδοσφαίρου Johan Cruyff. Αν σ' άρεσε αυτό το βίντεο, τότε σίγουρα θα σ' αρέσει όταν έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά με τη Manchester United. Αν έχεις φτάσει εδώ πέρα, πήγαινε κάτω και γράψε ένα Ιάπωνας Neymar στα comments.